Thank you for joining us. This is a recording for the Preston High Street Activity Centre. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας απόψε. Αυτή είναι μια μαγνητοφώνηση της συνεδρίας όσον αφορά το κέντρο δραστηριότητας στο Preston. I'd like to acknowledge the traditional custodians of the Preston High Street precinct. Θα θέλαμε να αναγνωρίσουμε τους παραδοσιακούς κηδεμόνες της χώρας εδώ της περιοχής του Preston. The Wurundjeri people. Τους Γουαράντρι, την φίλη Γουαράντρι. I pay my respects to their elders past and present. Και δίνουμε το σεβασμό μας στους πρεσβύτερους, τους υπάρχοντες και τους παρόντες και τους μελλοντικούς. My name is David and I'm from the Victorian Planning Authority. Λέγομαι David, ο κύριος λέγεται David και είναι από την Αρχή Πολεοδομικού Σχεδιασμού της Βικτόριας. And thank you to Joanna, who is interpreting for us. Και ευχαριστούμε την κυρία Ιωάννα που θα κάνει διερμηνία σήμερα. We want to provide all Victorians with the choice of a well-designed home. Θα θέλαμε να δώσουμε την επιλογή σε όλους τους κατοίκους της Βικτόριας να έχουν ένα καλά σχεδιασμένο σπίτι. At an affordable price in a place where they can thrive. Σε μία προσιτή οικονομικά τιμή, σε ένα μέρος, σε μία τοποθεσία όπου θα μπορέσουν να ευημερήσουν. Right across Victoria, not enough people have the chance. Σε όλη την Βικτόρια δεν έχουν αρκετοί άνθρωποι την ευκαιρία To afford a home close to the people and places they love. να μπορέσουν να αγοράσουν σε μια οικονομικά προσιτή τιμή ένα σπίτι κοντά στους ανθρώπους και στις περιοχές που αγαπούν. The role of the Activity Centres program Ο ρόλος του προγράμματος των κέντρων δραστηριότητας is to enable 60,000 homes close to services, jobs and transport. είναι να δώσει τη δυνατότητα για 60.000 σπίτια, τα οποία είναι κοντά σε υπηρεσίες, σε εργασία και σε μέσα μεταφοράς. Guide investment in the things a growing community needs. Και να καθοδηγήσει την επένδυση στα πράγματα που χρειάζεται μια αναπτυσσόμενη κοινότητα. Create clearer rules about the types of new development. Να δημιουργήσει πιο καθαρούς κανόνες σχετικά με τα είδη της ανάπτυξης. Provide increased certainty to the community about what to expect. Να δώσει περισσότερη σαφήνεια, περισσότερη βεβαιότητα στην κοινότητα για το τι μπορεί να περιμένει. Develop a clear process for creating clearer and simpler planning rules. Και να δημιουργήσει μια πιο ξεκάθαρη διαδικασία που να έχει πιο ξεκάθαρους κανόνες και κανόνες όσον αφορά την ανάπτυξη. There are more than 130 activity centres across metropolitan Melbourne. Υπάρχουν περισσότερα από 130 κέντρα δραστηριοτήτων στην μητροπολιτική περιοχή της Μελβούρνης. The Activity Centre program will deliver plans for initial 10 of these 130. Αυτό το πρόγραμμα των κέντρων δραστηριότητας θα δώσει καταρχήν τα σχέδια για τα αρχικά 10 από αυτά τα 130 κέντρα. Activity centres are great locations for more housing, but they are so much more. Τα κέντρα δραστηριότητας είναι πολύ καλές τοποθεσίες για περισσότερα σπίτια, αλλά είναι πολύ παραπάνω από αυτό. Preston High Street is one of our initial 10 activity centres.
Το High Street στο Preston είναι από τα αρχικά 10 κέντρα δραστηριότητας. It is internationally recognized as a destination for shopping and dining. Είναι διεθνώς αναγνωρισμένος προορισμός για ψώνια και για εστιατόρια. And recently named the world's coolest street by Time Out magazine. Και πρόσφατα, μάλιστα, ονομάστηκε ως ο πιο cool δρόμος του κόσμου από το Time Out, το περιοδικό. You can divide our plans for Preston into two areas. Μπορούμε να διαχωρίσουμε τα σχέδια για το Preston σε δύο μέρη. The Preston High Street Activity Centre and the surrounding catchment. Είναι το κέντρο δραστηριότητας του Preston στο High Street και η λεκάνη απορροής, η περιοχή δηλαδή γύρω. The activity centre is where you'll find the highest concentration of jobs, services and public transport. Το κέντρο δραστηριότητας είναι εκεί που έχουμε τη μεγαλύτερη συγκέντρωση από δουλειές, από υπηρεσίες και από μέσα μεταφοράς. The catchment is the surrounding area where people live within distance of those jobs, services and public transport. Και η ευρύτερη περιφέρεια, η ευρύτερη περιοχή είναι όπου ζει ο κόσμος σε κάποια απόσταση από αυτές τις υπηρεσίες, τις δουλειές και τα μέσα μεταφοράς. One area that is not included in our plans is the Preston Market Precinct. Μία περιοχή η οποία δεν περιλαμβάνεται σε αυτά τα σχέδια είναι η περιοχή της αγοράς του Preston. We know that the Preston Market is the beating heart of the Preston community. Ξέρουμε ότι η αγορά του Market είναι η καρδιά που χτυπάει της κοινότητας του Preston. That's why the Minister for Planning approved new planning controls. Γι' αυτό το λόγο τον περασμένο χρόνο ο Υπουργός Χωροταξικού Σχεδιασμού ενέκρινε καινούριους ελέγχους όσον αφορά τις συγκρίσεις. Including a new heritage overlay to protect the heritage significance of the market. Το οποίο περιλαμβάνει και όσον αφορά ότι θεωρείται διατηρηταίο, ώστε να προστατέψει το διατηρηταίο χαρακτήρα της περιοχής της αγοράς. Because of the significant planning work that has already been done on the Preston Market Precinct, λόγω της σημαντικής δουλειάς που έχει ήδη γίνει όσον αφορά το σχεδιασμό της περιοχής της αγοράς του Preston, we have excluded the precinct from our plans. Γι' αυτό το λόγο δεν έχουμε περιλάβει το Preston στα σχέδιά μας. The area highlighted now is the Preston High Street Activity Centre. Αυτή η περιοχή που φαίνεται εκεί πέρα, που έχει σκιαγραφηθεί, είναι η περιοχή του Preston, είναι η περιοχή δραστηριότητας του Preston. In about half of our initial 10 activity centres, σε περίπου τα μισά από τα 10 αρχικά κέντρα δραστηριότητας, the local council has existing plans that allow more homes to be built there. Ο τοπικός δήμος έχει ήδη υπάρχοντα σχέδια, τα οποία επιτρέπουν σε περισσότερα κτίσματα να χτιστούν εκεί, σε περισσότερα σπίτια να χτιστούν εκεί. Preston is one of them, with Darebin City Council recently preparing the draft Preston Central Structure Plan. Το Preston είναι ένα από αυτά και το Darebin, ο Δήμος του Darebin, έχει κάνει κάποια προσχέδια κάποιων πολεοδομικών σχεδιασμών όσον αφορά το Preston. Their plan allows heights between 4 and 10 stories in different places throughout the centre. Και το σχέδιό τους αυτό επιτρέπει ύψη από 4 μέχρι 10 ορόφους σε διαφορετικές περιοχές.
We are working with Darebin City Council to review this draft plan. Και δουλεύουμε μαζί με τον Δήμο του Ντάρμπιν για να επανεξετάσουμε το πλάνο αυτό, το σχέδιο αυτό, to make sure it will deliver enough of the right types of homes in the right places. και για να βεβαιωθούμε ότι θα μας δώσει αρκετά από τους σωστά είδη σπιτιών στις σωστές τοποθεσίες. This is the catchment around the Preston High Street Activity Centre. Αυτή είναι η ευρύτερη περιοχή γύρω από το κέντρο δραστηριότητας του Preston, το High Street του Preston. The catchment is the area within walking distance of local jobs, services and public transport. Η ευρύτερη περιοχή αυτή είναι σε απόσταση που μπορεί να περπατήσει κανείς από τις δουλειές, τις τοπικές δουλειές, τις δουλειές που υπάρχουν εκεί, τις υπηρεσίες και τα μέσα μεταφοράς. It is not part of the activity centre itself. Όμως αυτό δεν είναι μέρος του ίδιου του κέντρου δραστηριότητας. Unlike the plans for the activity centre, which were prepared by your local council, αντίθετα με τα σχέδια για τα κέντρα δραστηριότητας, τα οποία έγιναν από τον Δήμο, the plans for the catchment have been prepared by us at the Victorian Government. Τα σχέδια για την ευρύτερη περιοχή έχουν γίνει από εμάς στην κυβέρνηση της Βικτόριας. When working out where the catchment should be, we first looked at places within roughly 800 metres. Όταν θέλουμε να καθορίσουμε πού βρίσκεται, αυτή η ευρύτερη περιοχή, κοιτάμε καταρχήν σε περιοχή γύρω στα 800 μέτρα, or a 10-minute walk of the services and transport in the activity centre. Ή κατά προσέγγιση 10 λεπτά με τα πόδια από τις δουλειές, τις υπηρεσίες και τα μέσα μεταφοράς. Building more homes in the catchment within walking distance of local jobs, services and transport. Με το να χτίσουμε περισσότερα σπίτια στην ευρύτερη περιοχή, η οποία είναι σε απόσταση όπου μπορούμε να περπατήσουμε για τα τοπικά, για τις δουλειές, για τις τοπικές υπηρεσίες και τα μέσα μεταφοράς, is a common sense way to create a more lively, sustainable local community. Και είναι ένας λογικός τρόπος για να δημιουργήσουμε μια κοινότητα η οποία είναι πιο ζωντανή και πιο βιώσιμη. We've heard from the community that vibrant places with green parks και ακούσαμε τη γνώμη της κοινότητας ότι χώροι έτσι που είναι με ζωντάνια και με πράσινους χώρους, local community centres are important to support housing growth. Τα τοπικά κέντρα της κοινότητας είναι σημαντικά για να υποστηρίξουν αυτούς που ζουν εκεί. Preston already offers a lot of community services. Το Preston ήδη προσφέρει πολλές κοινοτικές υπηρεσίες. And we're exploring options for a new and simplified approach for funding infrastructure. Και εξετάσουμε μια καινούργια και πιο απλοποιημένη διαδικασία για χρηματοδότηση αυτών των σχεδίων. We're seeking community input on the types of local infrastructure that matter to you most. Και ζητάμε τη γνώμη της κοινότητας για τα είδη των υποδομών που έχουν περισσότερη σημασία για σας. Please go to our page on Engage Victoria. Πηγαίνετε παρακαλούμε στην σελίδα μας, στον ιστότοπό μας, στο Engage Victoria. And let us know what types of infrastructure are important to you. Και πείτε μας ποια είδη υποδομών είναι σημαντικά για σας. We want to reduce barriers to building new homes. Θέλουμε να μειώσουμε τα εμπόδια
για το χτίσιμο καινούριων περισσότερων κατοικιών. This streamlined new process is designed to improve investment conditions and get more homes built faster. Αυτή η εξορθολογισμένη διαδικασία είναι σχεδιασμένη ώστε να βελτιώσει τις συνθήκες για τις επενδύσεις, για τις επενδύσεις και επίσης ώστε να μπορέσουν να χτιστούν πιο γρήγορα περισσότερα σπίτια. This streamlined new process would only apply to the activity center. Αυτή η διαδικασία ισχύει μόνο για τα κέντρα δραστηριότητας. In the catchment, normal planning processes, including notice and appeal, will still apply. Στην ευρύτερη περιοχή, οι συνηθισμένες διαδικασίες, οι οποίες περιλαμβάνουν την ειδοποίηση και επίσης τη δυνατότητα έφεσης, ακόμα ισχύουν. Once our plans are in place, Preston will slowly change over the next few decades. Όταν αυτά τα σχέδια έχουν αρχίσει να μπαίνουν σε εφαρμογή, το Preston σιγά σιγά θα αλλάξει κατά τη διάρκεια των επόμενων δεκαετιών. Helping to provide the new homes we need between now and 2051. Και θα βοηθήσει να παρέχει τα σπίτια που χρειαζόμαστε μεταξύ τώρα και το 2051. Larger blocks may develop first. Τα μεγαλύτερα οικόπεδα, τεμάχια γης, μπορεί να χτιστούν πιο νωρίς. Whilst some blocks may change more slowly or experience very little change at all. Και κάποια άλλα οικόπεδα, κάποια άλλα τεμάχια γης μπορεί πιο αργά, πιο σιγά να αλλάξουν ή μπορεί και να μην αλλάξουν για καθόλου. First and foremost, our new rules do not require anyone who lives or owns a property in Preston to do anything. Καταρχήν, πρέπει να πούμε ότι αυτοί οι κανόνες δεν απαιτούν από κανέναν που ζει στο Πρέστον και που έχει κάποιο ακίνητο εκεί να κάνει οτιδήποτε. Once our plans are in place, landowners in Preston όταν τα σχέδια αυτά μπουν σε εφαρμογή, οι ιδιοκτήτες ακινήτων, ιδιοκτήτες γης στο Πρέστον will have clear new rules to follow if you want to build new homes on your land. Θα έχουν ξεκάθαρους καινούριους κανόνες για να ακολουθήσουν αν θέλουν να χτίσουν στη γη τους. It means more Victorians will have the chance to find a home that's right for them. Αυτό σημαίνει ότι οι περισσότεροι κάτοικοι της Βικτόριας θα έχουν ευκαιρία να βρουν ένα σπίτι που είναι κατάλληλο για αυτούς. We know the Preston community has provided a lot of feedback over the past few years. Ξέρουμε ότι η κοινότητα του Preston έχει δώσει πολλές στοιχεία, πολλές φορές τη γνώμη της όσον αφορά τα σχέδια αυτά. Darebin City Council has done a lot of work to make sure the new draft Preston Central Structure Plan ο Δήμος του Ντάρεμπιν έχει κάνει πολλή δουλειά ώστε το προσχέδιο του Δήμου για το κεντρικό δομικό πλάνο του Πρέστον can help deliver the new homes we need. Να μπορέσει να μας δώσει, να μας παρέχει τα σπίτια που χρειαζόμαστε. Whilst also considering the needs and priorities of the local community. Παίρνοντας όμως υπόψη και τις ανάγκες και τις προτεραιότητες της τοπικής κοινότητας. The Preston community has been loud and clear about the importance of Preston Market. Η κοινότητα του Πρέστον ήταν πολύ ξεκάθαρη και είπαν δυνατά αυτό που πιστεύουν όσον αφορά την σημασία της αγοράς του Πρέστον. Which is why it is now protected with a heritage overlay. Και για τον λόγο αυτό προστατεύεται ως διατηρηταίο. We want to hear your feedback about the new things we're introducing into the Activity Centres program.
Θέλουμε να ακούσουμε, να μας πείτε τη γνώμη σας για αυτά τα καινούρια πράγματα τα οποία εισάγουμε με τα κέντρα δραστηριότητας. Your feedback is important and you have the chance now to have your say. Είναι σημαντική η γνώμη σας για μας και θα έχετε την ευκαιρία να μας δώσετε να πείτε τη γνώμη σας, να σχολιάσετε. Our survey will close on Sunday, 29 September at 11:59 p.m. Η δημοσκόπηση, το ερωματολόγιο θα κλείσει την Κυριακή στις 29 Σεπτεμβρίου στις 11:59. Everything I just ran through is also available on Engage Victoria. Όσα συζητήσαμε μέχρι τώρα υπάρχουν επίσης και στο Engage Victoria. Thank you for watching this recording and please email us at preston@bpa.vic.gov.au. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτή την μαγνητοφωτισμένη συνεδρία και σας παρακαλούμε στείλτε μας κάποιο email στο preston@bpa.vic.gov.au. If you have any further questions. Αν έχετε οποιασδήποτε περαιτέρω ερωτήσεις. Thank you so much. Σας ευχαριστούμε πολύ.